κάτσουμε εδώ. Γεια σας, μπορούμε να κάτσουμε εδώ? Και να κάτσετε. Και να ξαπλώσετε. Ναι, και χωροσταχτεί όλα τα βραχιόλια στην Ελλάδα. Περιμένει η μισή Ελλάδα βραχιόλια. Όντως, ναι. Και εσύ και αυτή. Κι άλλα ελληνικά άτομα. Έτοιμοι να παραγγείλουμε? Ναι. Έλα. Θα μας φέρετε ένα κατάλογο. Κατάλογος δεν υπάρχει. Αλλά τα θυμάμαι απ' έξω. Ωραία. Θα μας φέρετε μια χωριάτικη. Η χωριάτικη μου έχει τελειώσει. Τότε φέρτε μας ένα τζατζίκι. Τζατζίκι δεν έχω σήμερα. Από ψητά τι υπάρχει? Ποιος να τα φτιάξει τα ψητά ρε κοπελιά. Μόνος μου είμαι στο μαγαζί. Από ποια το ημέρας, τι υπάρχει? Κάτσε. Τι ημέρα είναι? Κυριακή. Πού να θυμάμαι, μισό. Ποια διάλεξε τα μένα? Και εγώ. Ούτε εγώ. Ήταν μόνο η μυστή. Ναι. Δεν βλέπω να τρώω. Είναι Δεν θα φάμε, παλαβός. όχι. Κάτι δεν πάει καλά. Σε πιάτα ημέρας δεν μου βρίσκεται κάτι τώρα. Από άλλα πιάτα τι υπάρχει? Κάτσε να σκεφτώ. Έχω πορσελάνινα. Πρέπει να έχω μιας χρήσης. Έχω σίγουρα και 5 πλαστικά. Δηλαδή, συγγνώμη, από φαγόσιμο δεν υπάρχει τίποτα. Μπα, τίποτα. Και τι να κάνουμε, να πάρουμε καμιά πίτσα να τη φάμε εδώ? Ναι. Πιτσούλες. Εγώ special την τρώω, Η τρέλα δεν πάει στα βουνά. Πιάτα ποτήρια. Τέλος. Πού ήρθε. Ωραία, φίλε. Τι είναι αυτός? Καλά, πάμε να χτυπήσουμε κανένα πιτόγυρο. Ναι, διπλά.